Ότι η σημερινή μας συζήτηση έχει να κάνει με το θέμα της ενότητας στη δράση. Ενότητα στη δράση του κινήματος. Περιέγραψε ο σύντροφος ο εισηγητής, ο Παναγιώτης, νομίζω πάρα πολύ καλά το μέγεθος της επίθεσης που δέχεται το εργατικό κίνημα και το λαϊκό κίνημα στην χώρα μας. Ο τρόπος για να μπορέσει να αποκρούσει αυτή την επίθεση βασικά είναι να ενώσει τις δυνάμεις. Ενότητα στη δράση. Το πρώτο βήμα. Γιατί μιλάμε για ενότητα? Γιατί είμαστε διασπασμένοι. Θρηνούμε γι' αυτό? Όχι, καταλαβαίνουμε. Είναι διασπασμένο το εργατικό κίνημα γιατί υπάρχει διαστρωμάτωση στη συνείδηση των εργαζομένων. Όμως το κίνημα για να αντιδράσει στην επίθεση πρέπει να ενώσει τις δυνάμεις. Το ζήτημα της ενότητας στη δράση δεν είναι κάτι που εμφανίζεται στις ημέρες. Έχει να κάνει με την ιστορία ολόκληρη του εργατικού κινήματος. Από τότε που συγκροτήθηκε σε οργανώσεις, είτε συνδικάτα, είτε πολιτικές οργανώσεις. Η πρώτη διεθνή ήταν μέτωπο ενιαίο. Συμμετείχαν οι μαρξιστές μαζί με τους χαρτιστές, τους συνδικαλιστές, τους εγγλέζους, τους προυντονιστές, οι οποίοι ήταν ενάντια στη μείωση των ωρών εργασίας, οι οποίοι προυντονιστές ήταν ενάντια στη συγκρότηση συνδικάτων, δηλαδή ρεφορμιστές του κερατά. Για να το πούμε με λόγια σημερινά. Το ζήτημα προέκυψε σοβαρό και έντονο την περίοδο του 1919-23, όταν η Ευρωπαϊκή Επανάσταση ιτήθηκε. Το τρίτο και τέταρτο συνέδριο της Κομμουνιστικής Διεθνούς ασχολήθηκε με το θέμα του ενιαίου μετώπου. Πιστεύω ότι οι αποφάσεις που πήρε το τρίτο και το τέταρτο συνέδριο ισχύουν στο ακέραιο, χωρίς να αλλάξουμε ούτε ένα κόμμα, ούτε μία τελεία. Τι ζητούσαν οι θέσεις? Ζητούσαν οι θέσεις μέτωπο δράσης, όχι κοινές οργανώσεις. Σπάσαμε τον ρεφορμισμό και φτιάξαμε δικές μας οργανώσεις, επαναστατικές, κομμουνιστικά κόμματα. Σπάσαμε από τη σοσιαλδημοκρατία, η οποία σκότωσε τη Λούξεμβουργκ και το Λίμπερ και πρόδωσε τη Γερμανική Επανάσταση και δεν έχουμε καμία σχέση όσον αφορά τα οργανωτικά. Έχουμε δικό μας πρόγραμμα, δικό μας στόχος. Ωστόσο, την ίδια στιγμή το συνέδριο, η απόφαση του τρίτου και τέταρτου συνέδριου ήταν ότι με αυτούς θα κάνουμε μέτωπο δράση. Γιατί πίσω από αυτούς τους προδότες ηγέτες, τους ρεφορμιστές, τους ακολουθούσαν στρώματα της εργατικής τάξης και μάλιστα πλειοψηφικά. Και αυτά τα στρώματα της εργατικής τάξης έπρεπε να τους δώσουμε την δυνατότητα στη δράση, την κοινή, να δούνε και να αποκτήσουν εμπειρίες για να κατευθυνθούν προς τον δρόμο της Επανάστασης. Είναι λοιπόν ένα μέτωπο που οι επαναστάτες κάνουν με τους ρεφορμιστές. Και σε επίπεδο βάσης και σε επίπεδο κορυφής. Αυτές είναι οι αποφάσεις. Και αφαίρνουμε από την ιστορία και ερχόμαστε στο σήμερα. Είναι δυνατόν σήμερα να υπάρξει ενότητα στη δράση της αριστεράς? Ασφαλώς. Έχουμε κοινά σημεία. Ασφαλώς και έχουμε κοινά σημεία. Είναι τραγική η θέση του βασικού κόμματος της εργατικής τάξης, του Κομμουνιστικού Κόμματος, στο θέμα της ενότητας της αριστεράς. Έχει γράψει στα παλιά του τα αποδήματα η ηγεσία του Κομμουνιστικού Κόμματος τις αποφάσεις των συνεδρίων του τρίτου και του τέταρτου. Πρόσφατα στο Άκτιον 24 έδωσε μια συνέντευξη ο Κουτσούμπας, ο οποίος είπε: εννοούμε το μέτωπο της αριστεράς σαν ένα μέτωπο όπου το Κομμουνιστικό Κόμμα θα μπει χωρίς την ταυτότητα την κομματική του. Θέλουμε ένα μέτωπο δηλαδή που τα κόμματα θα μείνουν έξω. Αν είναι δυνατόν. Και αυτό
ζητάμε και από τα άλλα κόμματα και από τις άλλες οργανώσεις. Να μπουν δηλαδή σε ένα μέτωπο που θα αφήσουμε τις κομματικές μας ταυτότητες. Πρωτοφανές. Και στη βάση αυτή αρνείται το στοιχειώδες, το βασικό, να ενώσει την εργατική τάξη και το εργατικό κίνημα για να αντιμετωπίσουμε συγκεκριμένα τα μνημόνια, την δεύτερη αξιολόγηση, η οποία οδεύει για τέταρτο μνημόνιο. Έχουμε κοινά σημεία, βεβαίως. Η αριστερά ζητάει διαγραφή του χρέους. Ζητάει εθνικό νόμιμο. Ζητάει εθνικοποίηση της Τράπεζας της Ελλάδας. Ζητάει εθνικοποίηση των τραπεζών. Ζητάει εθνικοποίηση των στρατηγικών τομέων της οικονομίας. Ζητάει βελτίωση των συνθηκών εργασίας. Βελτίωση μισθών και συντάξεων. Όχι στις περικοπές των συντάξεων. Αποκατάσταση του 13ου και του 14ου μισθού. Έχουμε πολλά κοινά σημεία. Θα πάρουμε αυτά τα σημεία τώρα. Δεν είναι δυνατόν να μετρηθούν. Είναι τα σημεία που συμφωνούμε. Υπάρχουν και σημεία που διαφωνούμε, γι' αυτό είμαστε χωριστοί. Αλλά ας πάρουμε αυτά που συμφωνούμε. Με αυτά να προχωρήσουμε, με αυτά να δεθούμε. Και είναι αρκετά. Δεν είναι ελάχιστα. Και νομίζω ότι σε αυτήν τη βάση πρέπει να πούμε ναι στην πρόταση της Ανταρσίας για κοινή δράση, για ενότητα της αριστεράς που θα αποτελέσει τον κορμό για την ενότητα στη δράση του εργατικού και λαϊκού κινήματος.